ξέρω αν η ψυχολογία σου μπορεί να το αντέξει αυτό. Έχεις να δώσεις κάτι παραπάνω? Δεν είσαι έτοιμη αυτό εδώ. Αν σου πω δηλαδή τώρα ότι καλά ήταν να ασχοληθείς με το θέατρο. Μια πάρα πολύ σεξι κοπέλα. Για μένα είσαι από τα φαβορί μου. Κοίτα πως γράφεις απέναντι στην κάμερα, είσαι τρομερή. Αγωνία. Ελπίδες για διάκριση. Η επιλογή μόλις άρχισε. Από τη χαρά στην απογοήτευση. Μόνο 22 θα κυνηγήσουν το όνειρο. Το σοου ομορφιάς και λάμψης επιστρέφει. Μισό σου αξίζει. Αυτό θέλαμε όλοι. Star Κύπρος 2016 Casting. Πρεμιέρα Σάββατο 10 Σεπτεμβρίου στις 9:20 και το δεύτερο μέρος την Κυριακή την ίδια ώρα.